Καλησπέρα φίλοι. Σήμερα θα κάνω ένα βιντεάκι σε ένα GLX-άκι. Το αναγνωρίζετε ποιο είναι? Πιστεύω το ξέρετε και ξέρετε και την ιδιοκτήτρια. Έχω εδώ την Ιωάννα, η οποία βλέπει το βιντεάκι της. Το πρώτο βιντεάκι που φτιάξαμε. Λοιπόν, θα δείτε και σε εκείνο το βιντεάκι ότι είπαμε με τα ρεύματα και ότι δεν είχε γνήσια. Και έτσι, επειδή δεν κάθεται ήσυχα, πήρε γνήσια, 90 γνήσιο, βρήκαμε 90 γνήσιο βολεμπλακέτα. Την πήγα εγώ, την κατέβασα και όλες την ελαφρώσουμε για να σηκώσει και στροφές στο μηχανάκι και να πάει καλύτερα. Πήρε πολλαπλασιαστή να τον βάλουμε έξω, μικρότερο μπουζοκαλώδιο, χαμηλότερη ομική αντίσταση, καλύτερο ρεύμα. Και να κάνουμε και έκανα και αναθυμιάσεις για την κεφαλή. Το έχω ξαναδείξει βιντεάκι πώς το φτιάχνουμε. Πήρα ρακόρ, έφτιαξε το καπάκι και πήρε τα παρελκόμενα η Ιωάννα να τα βάλουμε. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε να τα βάλουμε, να δούμε. Βλέπετε, δεν μ' αφήνει τέτοιο. Μόνη της. Να δείξω και τι άλλο πήραμε. Λασποτήρα που δεν είχε. Για να καταλαβαίνει, φαίνεται στη σούζα για το καπάκι. Αναθυμιάσεις πήρα σορτί μπλε. Και βεντούρι για το καρμπυρατέρ. Για να έχει σωστή ροή. Μικρολεπτομέρειες, έτσι, για να βελτιώσουμε και εξωτερικά σε ομορφιά και σε γκάζι το εργαλείο. Βγάλει και το μασχέα. Το λευγέ ταχυτήτων. Για να βγει το καπάκι. Το τέτοιο. Αυτό 8 δεν είναι? 8 δεν είναι? Είναι 8. Ναι. Σκάλωσα τώρα. Δεν πειράζει. Βγάλουμε τι έχω βάλει τώρα τελευταία. Είναι και να βγάλω τα φελά. Ωραία. Το ερυθρό. Λοιπόν, παιδιά, το βγάλαμε, το βολάν, και θα το ζυγίσουμε κιόλας για να δούμε διαφορές. Αυτό είναι 884, 885, συγγνώμη. Και αυτό είναι 816, δηλαδή 70 γραμμάρια. Μπορεί να είναι λίγο, να σας ακούγεται λίγο, αλλά είναι σημαντικό ότι αυτό έχει μεγαλύτερη εντολή του ματιού. Αυτό είναι μια σταλίτσα. Και εκτός αυτού, επειδή έχω βάλει πολλά ημιτασιόν βολάν πάνω στο ντόρνο, να πεις ότι το έκανα μία-δύο φορές και να πω ότι έτυχε, το έχω βάλει αρκετές φορές όποτε έχουμε βάλει να το ελαφρώσουμε, είναι θεόστραβα. Γι' αυτό κιόλας όταν μαρσάρετε, νιώθετε αυτόν τον κραδασμό στον κινητήρα σας όσοι φοράτε τέτοια. Γιατί ή δεν είναι καλά ζυγισμένος ο στρόφαλος και δημιουργεί κραδασμούς, ή από το βολάν που είναι θεόστραβο, γιατί αν το δείτε στον ντόρνο γυρνάει όπως να είναι. Τα γνήσια δεν το έχω συναντήσει ποτέ να είναι στραβό. Αυτό είναι και ένα καλό για να δουλεύει, να έχει πιο καλή απόδοση ο κινητήρας σας. Και το βάρος, το ελάφρωμα που κάναμε τώρα, αλλά και ότι θα γυρνάει καλά. Γι' αυτό και εγώ τα παίρνω κιόλας στρόφαλο aftermarket, π.χ. όπως είναι και ο Άσα. Δηλαδή δεν είναι πακεκάβα, γιατί εντάξει, ούτε κοιτάκω. Αυτές οι εταιρείες, γι' αυτό πληρώνουμε το στρόφαλο 600 ευρώ και 800, γιατί είναι το τέλειο.
τον παίρνεις, ξέρεις ότι θα το βάλεις πάνω και θα σου βγάλει δύναμη σίγουρα. Εγώ και ακόμα και τους Άσα τους πηγαίνω στο μηχανουργείο να τους δουν πρώτα, να ζυγιστεί ακριβώς αν χρειάζεται και τον τζιμπλάρω για να μην φύγει από τα κέντρα του. Γι' αυτό σας το λέω. Για αυτά είναι κάτι πραγματάκια που μπορείτε να τα κάνετε για να πετύχετε το τέλειο που λέμε. Λοιπόν, όσο εγώ σας μιλάω, εδώ το σκαλίζει, κάτι κάνει. Τι κάνεις Ιωάννα εκεί? Αρίζω λίγο τη φατζόκολα. Πώς θα το βάλουμε μετά το άλλο? Εντάξει, καλό κάνει. Λοιπόν, τώρα βάζουμε την καινούργια βολοβλακέτα. Και επί ευκαιρίας τώρα να δούμε και πόσο το κατέβασε ο Μάστορας. Το πήγα στον Τορναδόρο και του λέω: Μάστορα, πάρ' το όσο μας παίρνει. Το έφτασε όντως πολύ όριο, το βλέπω και από εδώ το πλάι. Εδώ φαίνεται ότι είναι οριακά. Εδώ στην εντολή, κοντά στην εντολή, όχι εντολή γιατί η εντολή είναι πιο ψηλή, είναι στο 1,40, 1,5 χιλιοστό σχεδόν το κατέβασε. Έτσι για να έχετε μια ιδέα, γιατί πολλά παιδιά με ρωτάνε πόσο να το κατεβάσουμε. Ωραία, το είδαμε τώρα, οπότε έχετε την απάντησή σας. Πάμε να το ρίξουμε πάνω. Βάλε, τι λυπάς. Κάτι να ξεράσει λίγο γύρω γύρω. Ναι, για να στεγανοποιήσει σίγουρα, να μην... Θα μετρούσαμε και τα χιλιόμετρα που περνάει, αλλά επειδή έχει αντιπάλους, δεν το κάνει. Δεν χρειάζεται. Μην δώσουμε και όλα τα στοιχεία. Είπαμε Δεν τι φοράει. χρειάζεται να ξέρουν. Είπαμε τι φοράει, τι φτιάχνει, τι κάνει, τι ράνει, το είδατε και πώς περνάει, αλλά άμα πούμε και χιλιόμετρα, μετά είναι εύκολος στόχος. Έτσι. Αν δεν ήταν έτσι αγωνιστική, θα το λέγαμε, αλλά τις Κυριακές έχει αγώνες πάνω. Καλά. Como lees. Λίγο κοιτάτε. Ωραία, έχεις συμπλήκα αυτό. Η πλάκα. Η πλάκα από πίσω... Δεν θέλει και πολύ, πίστεψέ με. Ναι, αλλά είναι εύκολο πράγμα, το ξαναβρίσκουμε. Έχουμε τόσο εδώ τώρα. Και το μετασιώνα βάζαμε, τώρα δεν τρέχει τίποτα σε αυτό. Τα υπόλοιπα είναι ένα άλλο κομμάτι αλουμίνιο. Θα φτιάξουμε μετά. Δεν είναι. Βάλει το μαύρο, το βάλουμε μπροστά. Δεν μπαίνει όμως αυτό λίγο. Τι είναι. Νεκρά είναι, εντάξει. Για πάτα. Τι. Μανιβελιά να πάρει. Ωραία. Νομίζω ότι κάνει δουλειά το ελάφρυμα. Ακούσε το στροφάρισμα. Είναι μόνο ένα βουλανάκι ελαφρώσαμε, τίποτα. Πάμε να κάνουμε και τα υπόλοιπα. Είχα πάρει τέτοια φλάτζες. Όχι, δεν είπες. Τι, Είχα φλάτζες καινούργιες. για ποιο πράγμα. Αυτό δεν έχει κάτι αυτό. Το τσιμουχάκι. Έχει το καπάκι το καινούριο, πάμε.
μαζί βγήκε. Ωραία. Άστο το παλιό. Δίδεις το καινούριο. Καμένο μύρισε. Εν τω μεταξύ το είχα στάξει μια μέρα. Να ξέρεις. Και δεν έχει καθόλου λάδι μέσα. Που λέω, το ανοίγω, το βλέπω, το καθαρίζει. Τίποτα. Θέλω συμπλήρωση. Πρέπει να αλλάξω κιόλας το λάδι. Σπίτι, δεν πειράζει άλλο, θα αλλάξω. Και αυτό ξέρω. Θα βάλουμε και μπλε λεγκρά. Να είναι ασορτή. Έσφιξες. Όχι ακόμα. Εντάξει, για να κλείσεις και να πω. Κάτσε. Το λένε εγώ. Ωραία. Θα κλεισίσουμε βέβαια. Το τρέχω. Τώρα θα μου το κλέψουν σίγουρα. Το μηχανάκι. Ελέγχες το κλέψει. Τώρα γίνει γνωστό το μηχανάκι, δεν νομίζω το κλέψει κανένας. Ναι. Γι' αυτό θα μου το κλέψει, γιατί γίνει γνωστό. Κόβεται αυτό, Ναι, να το κόψουμε. Μέτρα μέχρι εκεί. Για να βάλουμε το μηχανάκι. Εδώ. Πιάσ' το με δεματικό από εδώ, από το πηδάκι. Άσε και να είναι μια τσίτα. Εντάξει, μην κλείσεις και την τρύπα. Όσο τελειώνει, για να μην τη σφίξεις πολύ, είναι ελαστική είναι τώρα. Κόψε λίγο πιο ψηλά για να πήγε το φιλτράκι. Ναι, το σωληνάκι, ναι, εντάξει, το δεματικό κόψε το ρεβάκι. Πιο ψηλά λίγο, πιο ψηλά. Εκεί, ναι. Ωραία. Τι? Λοιπόν, τώρα βγάζουμε πολλαπλαστή, μπήκε και το φιλτράκι της ανθυμιάς. Το βολανάκι το ακούσατε, έκανε και δουλειά κιόλας μόλις μπήκε. Ρίχνουμε και πολλαπλασιαστή και είμαστε έτοιμοι. Το βεντούρι μετά θα βάλουμε. Μετά η Ιωάννα περιμένει πρόσκληση την Κυριακή να δοκιμάσει. Λοιπόν, σύνδεσα τον πολλαπλασιαστή, έφτιαξα ένα πλεξουδάκι εξτρά που μπορεί ανά πάση στιγμή, για να μην της χαλάσω της Ιωάννας την πλεξούδα, να το αφαιρέσει και να είναι ξανά μέσα. Το έβαλα εδώ με τις φύσεις που είχε η δική της πλεξούδα και το έφερα έξω. Θα το φέρω έξω, θα κόψουμε το πολύ μπουζουκαλώδιο και θα το βάλουμε μια βάση εδώ πάνω. Λοιπόν, τη βάση την έχω από εκεί, θα το ρίξω και θα το δείξω έτοιμο. Λοιπόν, παιδιά, όπως το βλέπετε, μπήκε και η μπουζόπα εδώ κοντά, το καλωδιάκι πάει από εδώ, βάλαμε και το βεντούρι, είναι έτοιμη η Ιωάννα. Ο λασποτήρας έμεινε, να το ρίξουμε και αυτό, ναι, τώρα αφού το έχεις πάρει να μπει όλο πάνω στο παπί, να μπουν τα πάντα. Για να θυμιάζεις εδώ, ασορτή με το μηχανάκι. Σφίγγει και θα το κάνει και βόλτα τώρα. Μας τώρα είμαστε έτοιμοι. Τελευταία
τελευταία βίδα. Έτσι είναι πάντα. Η τελευταία βίδα μπορεί να σπάσει τα νεύρα. Την τελευταία βίδα όμως. Δεν ψήνεται. Τίποτα. Ελάφρωμα μωρέ. Λοιπόν παιδιά, είναι όλο έτοιμο. Οι αναθυμιάσεις, ο πολλαπλασιαστής, το βεντούρι, η βολαμπλακέτα την είδατε που τη βάλαμε. Μπήκε και εδώ και ο λασποτήρας. Έτσι και για την τιμή των όπλων μου έριξε και ένα αυτοκόλλητο να το κυκλοφορεί. Τώρα είναι και πιο όμορφο νομίζω με το αυτοκόλλητο. Λοιπόν, το κάνουμε βόλτα και το κλείνουμε το βίντεο. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, το βολτάραμε. Για πες μας Ιωάννα, τι κάναμε δουλειά με το ρεύμα. Ωραία, κάναμε λέει. Δεν ξέρεις τι μπάμ έχει. Ωραία. Το θέμα είναι ότι βγάλαμε αποτέλεσμα. Στροφάρει, αυτό πάντα καλά. μετράει. Στροφάρει πολύ καλά πάντως. Και φάνηκε ότι ζητάει και άλλο κάψιμο τώρα. Επειδή νάμωσε πολύ το ρεύμα, ζητάει και άλλο κάψιμο. Οπότε αυτό σημαίνει περισσότερη δύναμη. Οπότε είμαστε καλά. Πήγε 2,5 βενζίν. Πάει τώρα. Και ίσως μετά αργότερα το κοιτάξουμε και το γρανάζουμε. Να δούμε. Θέλει μέτρημα στα 400 τώρα. Όσο περισσότερη δύναμη, κοντένει το μηχανάκι. Πρέπει να το απλώσουμε λίγο, να τη βγάλει τη δύναμη στον δρόμο. Μου φαίνεται ότι θα το πάμε για 59 σιγά σιγά. Βάλε. Συμπλέκτη και βάλε. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν άλλο ένα βίντεο από μένα και την Ιωάννα. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε. Τα λέμε στο επόμενο. Yes.